μου σαν σε δω με πιάνε τριχύλα. Άραγε οι πατούσες σου μυρίζουν ποδαρίλα. Στα όνειρά μου σαν σε δω με ανταριάζεις σφόδρα. Και σαν έρθω στο σπίτι σου θα αφήσω μια πόρδα. Να μην ξεχάσεις μάτια μου πόσο σε αγαπάω. Και όταν γεννείς κορίτσι μου άλλες δεν θα μαμάω. Όνειρο απατηλό, πού σε αυτό το δειλινό? Κόκκινη κλωστή δεμένη. Όχι. Στην ανέμη τυλιγμένη. Να φιεσαι να είναι μακρύς ο δρόμος. Και ο τείχος είχε τη δική του ιστορία. Έρωτά μου αγιάτρευτε. Και καημέ μου μεγάλε. Οι χωρισμένοι δεν χωρίζουνε ποτέ. Να είχαν οι καρδιές αμπάρες. Τούτο το δειλινό όνειρο απατηλό όνειρο. Σκνίπα θα γίνω και θα έρθω στην κάμαρα που μένεις. Να σε τσιμπώ να τρώγεσαι, ύπνο να μη χορταίνεις. Ωραίο. Αυτό. Αυτό ήταν. Άκου. Συγγνώμη. Ο Βασιλιάς πάντα λέει λίγα.